Γνωρίσατε και κάποιους από τους σκηνοθέτες του φεστιβάλ. Νομίζω είναι συγκλονιστικό για νέους δημιουργούς αυτό. Κόρινθο. Στην αρχαία Κόρινθο, ναι, είναι η πρώτη φορά. Δεν έχω προλάβει να την δω ακόμα, αλλά θα είμαι εδώ αυτές τις μέρες, οπότε ανυπομονώ. Ήσουν παλιά, για πες μας, είχες ξανάρθει στην Κόρινθο. Στην Κόρινθο, ναι, είχα έρθει στο Festival Bridges του 2017 με την, ως βοηθός σκηνοθέτη της ταινίας Μεγάλου Μήκους Τα Πνεύματα, στη σκηνοθεσία Σέρτζε Μιλοσάβλεβιτς. Ωραία. Που είμαστε στο κινηματογράφο κάτω στο, σωστά, στο, ναι. Λέις. Mm-hmm. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτή η ταινία, πότε την έκανες, νομίζω πανδημική. Ναι. Ήταν στο trend των quarantine movies που γυρίστηκαν στην πρώτη καραντίνα πέρυσι, τον Απρίλιο του 2020. Τη γυρίσαμε μόνοι μας, εγώ και η Σοφία, η σύζυγός μου, στο σπίτι, χωρίς συνεργασία από κάποιο άλλο άτομο, χωρίς καθόλου εξωτερικό εξοπλισμό. Ήταν ένα project που κάναμε όταν, για να εξασκήσουμε και τη δημιουργικότητά μας αυτό. Και είμαστε πολύ έτσι ικανοποιημένοι από το αποτέλεσμα. Θέλουμε να κάνουμε έτσι ένα λίγο πιο ιδιαίτερο θέμα που έχει σχέση, ας πούμε, τώρα έχω τελειώσει τη σχολή ηλεκτρομηχανικών, οπότε το αντικείμενο έχει σχέση με αυτό που έχω σπουδάσει, το μαθηματικό. Γενικά έχω και ένα πάθος για τα μαθηματικά, οπότε ήθελα να κάνω και κάτι σχετικό με αυτό. Το έχεις μελετήσει πολύ την υπόθεση Ρίμαν? Στην έχω κυρίως εγκυκλοπαιδικά, mm-hmm. γιατί για να λυθεί όντως είναι κάτι που όλοι οι μεγαλύτεροι μαθηματικοί του κόσμου το προσπαθούν, όντως πριν από 160 χρόνια διατυπώθηκε το πρόβλημα της υπόθεσης Ρίμαν και όντως υπάρχει το βραβείο του 1 εκατομμύριο δολαρίων για όποιον καταφέρει να το λύσει, αλλά δεν το έχει καταφέρει κανείς ακόμα. Εσύ θέλεις να πεις και κάτι άλλο με αυτή την ταινία? Ουσιαστικά, ναι, ας πούμε, θέλω να πιστεύω ότι είναι σε κάποιο βαθμό inspirational, ας πούμε, γιατί τώρα η πρωταγωνίστρια, η μαθηματικός, στο τέλος, αν και η ίδια πιστεύει, ας πούμε, ότι δεν κατάφερε να λύσει, ας πούμε, το πρόβλημα, σε κάποιο παράλληλο σύμπαν, ας πούμε, υπάρχει κάποιο που κατάφερε να το λύσει. Οπότε, ίσως αυτό είναι και έξω από κάποιο είδους έμπνευση, ας πούμε, ότι υπάρχει, ας πούμε, μία version του εαυτού μου που έχει καταφέρει να λύσει το πρόβλημα που προσπαθούμε. Πολύ ωραία. Μου άρεσε η εξήγηση. Θέλετε κάτι να ρωτήσετε τον Δημήτρη? Ωραία. Έχουμε και δεύτερη ταινία του Δημήτρη σε λίγο. Οπότε, αν σκεφτείτε κάτι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ.